Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ τον Βασίλη Μπαρτζόκα, το Archisearch και το ΕΣΟ, καθώς και όλους εσάς που είσαστε εδώ σήμερα. Είμαι ο Αριστίδης Ντάλλας και προκειμένου να γνωριστούμε θα σας πω μια ιστορία δική μου, ξεκινώντας από την αρχή. Από το πρώτο μάθημα αρχιτεκτονικής σύνθεσης του πρώτου εξαμήνου στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Η πρώτη εργασία που δίνεται στους φοιτητές εδώ είναι να αποτυπώσουν ένα δρόμο της πόλης. Στην παρουσίαση της εργασίας αυτής, λοιπόν, θυμάμαι σαν τώρα το δάσκαλο να μας λέει χαρακτηριστικά. Με αυτό εδώ το θέμα που σας δίνεται, γίνεται μια απόλυτα συμβολική κίνηση. Μπήκατε σε αυτήν εδώ τη σχολή και περιμένετε εμείς να σας δείξουμε τον τρόπο, πώς να κάνετε αρχιτεκτονική. Εμείς όμως, η σχολή, σας δείχνουμε την πόρτα και σας λέμε να βγείτε έξω. Η αρχιτεκτονική είναι εκεί έξω, στο δρόμο, στην πόλη. Ο καθηγητής μου Τάσης Παπαϊωάννου, αλλά και όλοι οι καθηγητές της αρχιτεκτονικής, πιστεύουν στη διδακτική αξία του ταξιδιού. Μας πηγαίνουν βόλτα στη συνοικία της Αθήνας, αλλά και σε ξένους τόπους, προκειμένου να ξαναδούμε την πόλη. Αυτή τη φορά με άλλο μάτι, αυτό του μελλοντικού αρχιτέκτονα. Η αρχιτεκτονική είναι εκεί έξω, στο δρόμο, στην πόλη. Από το βάρος αυτής της έκφρασης αναδύεται η σημασία της παρατήρησης και υπονοείται η ανάγκη διαμόρφωσης μιας προσωπικής ματιάς. Η έβρεση του βλέμματός μας αρχικά είναι προϋπόθεση για την έβρεση της φωνής μας στη συνέχεια. Μέσα στην πόλη, οι υφές και τα χρώματα ποικίλουν. Το μπετόν, ο σοβάς, το ξύλο, η πέτρα, καθώς και οι επεξεργασίες τους, δημιουργούν ποιότητες, αφήνοντας το φως να παίξει στις επιφάνειές τους. Ταυτόχρονα, οι χωρικές δομές, όπως το έθριο, η στοά, η αυλή, αλλά και οι κτηριακοί όγκοι, δίνουν ρυθμό και ένταση στο αστικό τοπίο μέσω της εναλλαγής του κενού και του πλήρους, της κίνησης και της τάσης, των οπτικών φυγών. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, ένας νέος αρχιτέκτονας καλείται να στοχαστεί, προκειμένου να βάλει το δικό του προσωπικό λίθο και σιγά-σιγά να διαμορφώσει τη δική του αρχιτεκτονική γλώσσα, με την οποία θα επιχειρήσει να συνομιλήσει τόσο με το παρελθόν όσο και με το μέλλον. Πόσο εύκολο είναι όμως αυτό? Η μάχη και ο προσωπικός αγώνας είναι διαρκής σε ένα τοπίο ομιχλώδες και ρευστό. Έτσι, αυτή η αγωνία διαμόρφωσης της δικής μου γλώσσας και ταυτότητας με οδήγησε αρχικά σε ταξίδια αναζήτησης και γνωριμίας με τη διεθνή αρχιτεκτονική. Στη συνέχεια, και αποφυτώντας από τη σχολή, η αναζήτηση συνεχίστηκε με μια σειρά αρχιτεκτονικών ασκήσεων μέσω των συμμετοχών σε αρχιτεκτονικούς διαγωνισμούς. Αρχικά με το Μουσείο Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην Πολωνία, που δουλέψαμε σε συνεργασία με μια ομάδα φίλων συναδέλφων και τους δασκάλους μου Δημήτρη Σαΐα και Τάση Παπαϊωάννου. Στη συνέχεια, ο πανευρωπαϊκός διαγωνισμός για το συγκρότημα κοινωνικών κατοικιών στη Θεσσαλονίκη, όπου διακρίθηκε με το δεύτερο βραβείο. Σιγά-σιγά αισθανόμουν περισσότερο έτοιμος να κάνω το πρώτο μου βήμα σαν τελειόφυτος αρχιτέκτονας. Στην Ελλάδα της οικονομικής αλλά και πολιτισμικής κρίσης όμως, η αρχιτεκτονική δεν είχε τη θέση την οποία φανταζόμουν. Η αγωνία μου για την εφαρμογή της γνώριμης εκείνης αρχιτεκτονικής φάνταζε αδύνατο σενάριο στην Αθήνα. Αποφασίζω έτσι, λοιπόν, τόσο για την αρχιτεκτονική, όσο και για την οικογένειά μου, να μεταφερθώ στην Τίνο. Η αρχιτεκτονική γλώσσα που τόσα χρόνια προσπαθούσα να διαμορφώσω έβρισκε εφαρμογή μέχρι εκείνη τη στιγμή μόνο στο αστικό περιβάλλον. Η αλλαγή του τόπου μου δημιούργησε, λοιπόν, και ένα τεράστιο άγχος. Πώς θα έπρεπε να προσαρμοστεί η αρχιτεκτονική μου ώστε να ταιριάζει σε ένα τέτοιο περιβάλλον? Το χώμα και η πέτρα, η θάλασσα, ο ουρανός. Αυτές είναι οι νέες μας σταθερές, οι σταθερές αυτού του τόπου. Εδώ βλέπουμε τον Τριαντάρο, ένα παραδοσιακό χωριό της Τίνου, όπου κληθήκαμε να μετατρέψουμε μια παλιά πέτρινη σιταποθήκη σε κατοικία. Η ευθύνη του σχεδιασμού είναι μεγάλη πάντα, πόσο μάλλον στα νησιά, όπου λόγω της μικρής πυκνότητας των όγκων, κάθε κτίριο είναι ικανό να διαμορφώσει το τοπίο. Πώς το παραδοσιακό συνυπάρχει με το νέο? Ποιες θα μπορούσαν να είναι οι αναφορές μας? Ψάχνουμε σε κάθε τόπο να βρούμε το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του, που θα μας δώσει έναυσμα για τη διαμόρφωση της αρχιτεκτονικής μας ιδέας. Αναζητούμε τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσαμε να ερμηνεύσουμε την παράδοση ή να επαναπροσδιορίσουμε τα υλικά. Πάντα μας ζητούνται μεγάλα ανοίγματα προς τη θέα.
αλλά αγωνιούμε για την κλίμακα, τα μεγέθη, τις αναλογίες τους. Οι οθόνες που τρυπούν τους στιβαρούς πέτρινους όγκους υλοποιούν την ιδέα αυτή. Η λογική της οθόνης ανήκει πλέον στο αρχιτεκτονικό μας λεξιλόγιο. Θέλουμε τα κτίρια μας χρωματικά να εναρμονίζονται με το τοπίο, χωρίς όμως να εξαφανίζονται απόλυτα σε αυτό. Να ακολουθούν την κλίμακα των χωριών και να συμπληρώνουν τον οικισμό, προσδίδοντας ίσως μια νέα διάσταση. Τα υλικά, οι σχέσεις μεταξύ τους, πώς αναδεικνύονται στο φως. Το αρχιτεκτονικό λεξιλόγιο ορίζεται πάντα από την επιλογή των υλικών και την διακριτή σχέση μεταξύ τους. Το φως της τίνου λούζει της επιφάνειας από αδρό σοβά και πέτρα. Οι καθαρές γεωμετρίες δημιουργούν δραματικές αντιθέσεις μεταξύ φωτός και σκιάς. Ο χώρος, στατικός, ζωντανεύει από την κίνηση των ανθρώπων. Τα κτίρια εδώ στα νησιά στέκουν πάντα γλυπτικά, γυρνώντας την πλάτη τους στο βοριά και αγναντεύοντας τη θάλασσα. Όλες αυτές οι σκέψεις και οι αγωνίες αποτέλεσαν τα θεμέλια για την ανάπτυξη της αρχιτεκτονικής μας γλώσσας στα πρώτα βήματά μας στο νησί. Στο έργο που μόλις είδαμε, στον Τριαντάρο, προβληματιστήκαμε γύρω από την έννοια της προσθήκης, που προσπαθεί να προσδιορίσει ξεκάθαρα τη σχέση παλιό-καινούριο και πετυχαίνεται μέσω της αλλαγής του υλικού. Στην κατοικία στο Βολάξ σχεδιάσαμε μια κατοικία μεταξύ βράχων, η οποία έρχεται ως κάδρο να τους αναδείξει, αλλά και να συνυπάρξει μαζί τους. Με τη γραμμική της υπόσταση υπογραμμίζει τη σφαιρικότητά τους. Στο Lab Pool House, στην Τίνο, γίνεται μια ερμηνεία του βράχου που σκάβεται και του βράχου που προεξέχει. Οι κλειστοί όγκοι περιέχουν τα υπνοδωμάτια, ενώ στους ανοιχτούς χώρους που προκύπτουν τοποθετούνται οι χώροι διημέρευσης. Στις κατοικίες στην Κρήτη, μελετάται ένα σύμπλεγμα ελεύθερων βράχων στο τοπίο, που δημιουργεί ανάμεσά τους συνθήκες σπηλιάς, μια φωλιά κατοίκησης. Τέλος, στο Tectonic Lodging, το ξενοδοχείο στη Ρόδο, το ίδιο το τοπίο αντιμετωπίζεται ως κτίριο και η ρογμή αποτελεί το συνθετικό έβριμα που κατευθύνει την κίνηση και το φως σχεδόν βίαια εκεί όπου εμείς θέλουμε. Έχοντας κτίσει τις βάσεις μας στην Τίνο, λόγω της διεύρυνσης της δουλειάς, η ομάδα πρέπει να μεγαλώσει. Έτσι, επεκτηνόμαστε και στην Αθήνα. Τα έργα μας πλέον αποκτούν μεγαλύτερη ποικιλία σε όλες τις κλίμακες και αρχίζουν να απλώνονται σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η γλώσσα μας πρέπει για μία ακόμα φορά να επαναπροσδιοριστεί. Στην Αθήνα προσπαθούμε να βρούμε τις παραλλαγές αυτού του λεξιλογίου, όπου οι βάσεις του τέθηκαν στην Τίνο. Προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε πλέον το αστικό τοπίο, να βρούμε σημεία αναφοράς και ενδιαφέροντος. Η κατοικία στην Πεντέλη καδράρει τη θέα στο λεκανοπέδιο της Αττικής. Στην Κηφισιά μελετάται ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να διασφαλιστεί η ιδιωτικότητα από τα βλέμματα των γειτόνων. Ο καθαρός όγκος δίνει σαν περίβλημα την κατοικία, δημιουργώντας έναν ενδιάμεσο, απόλυτα προφυλαγμένο χώρο. Στα διαμερίσματα στο ΣΕΦ επαναπροσδιορίζεται η σχέση με την πόλη μέσω της διαμόρφωσης της όψης μιας παλιάς πολυκατοικίας. Στις πολυκατοικίες μας επιχειρούμε να ξαναδιαβάσουμε τον τρόπο με τον οποίο ο κάτοικος ζει στην πόλη του. Πώς εξασφαλίζω ιδιωτικότητα και υπαίθριο χώρο στα διαμερίσματα των πολυκατοικιών μέσα στον τόσο στριμωγμένο χώρο που τους αναλογεί. Πώς μπορούμε να ξαναβρούμε ή να ξαναφτιάξουμε τη χαμένη θέα. Το γραφείο πλέον λειτουργεί με 2 κέντρα. Αθήνα και Τίνος συνεργάζονται. Δουλεύοντας σε 2 τόσο διαφορετικά περιβάλλοντα, τα ερεθίσματα που λαμβάνουμε είναι διαφορετικά. Ο διάλογος μεταξύ αστικού τοπίου και φυσικού περιβάλλοντος οδηγεί σε νέες σκέψεις και ιδέες που συντίθενται κάθε φορά με διαφορετικό τρόπο, ανάλογα τη φύση του έργου. Ένα ξενοδοχείο στη Σαντορίνη προτιμούμε να το διασπάσουμε σε μικρότερες δομές και να το αναπτύξουμε κλιμακωτά στο λόφο, ακολουθώντας τη λογική του χωριού και των τρόπων κίνησης εντός του. Οι αναφορές μας παραμένουν στο τοπίο. Η εκμετάλλευση της θέας, η ενσωμάτωση του καινούριου στο παλιό, οι καθαρές σχέσεις των υλικών, τα γήινα χρώματα, η σχέση του μέσα με το έξω. Πώς ένας βράχος μας δίνει την αφορμή για μια νέα σύνθεση, τι χώροι μπορούν να σχεδιαστούν προκειμένου να δημιουργήσουν μια νέα εμπειρία και ποιο θα μπορούσε να είναι το τελικό αποτύπωμα του κτηρίου. Η εξασφάλιση της ιδιωτικότητας, η προστασία από το βοριά και τον ήλιο. Ζητήματα που σχεδιάζοντας σε νησιά προκύπτουν πάντα και πρέπει να αποτελούν βασική παράμετρο στη σύνθεση. Έτσι, η αρχιτεκτονική μας γλώσσα διαρκώς εμπλουτίζεται, διατηρώντας ωστόσο πάντα τις βάσεις της. Τα έργα μας έχουν βασικό τους άξονα τη σύνθεση, με σαφή αναφορά στον τόπο γέννησής τους. Όταν βλέπουμε έναν τόπο, αναζητούμε πάντα μία ιδέα. Σε ένα τέτοιο τόπο, λοιπόν,
σε ένα τέτοιο λόφο, μου επιτρέπεται να φανταστώ ένα πιάνο, που στην κορυφή του δίνει το δικό του ρυθμό. Κάθε νότα μία εικόνα, ένα βίωμα. Η αρχιτεκτονική είναι πρώτα απ' όλα εμπειρία. Κάθε μας μνήμη εμπεριέχει και χώρο. Πώς κτίζω στο φυσικό τοπίο, εκεί όπου το έδαφος παραμένει χώμα, κάθε τόπος έχει ανάγκη από ένα νέο συνθετικό έβριμα, μία νέα κεντρική ιδέα. Κάθε αρχιτεκτονική πρόταση γίνεται έτσι η αφορμή για μία νέα ερμηνεία. Άλλοτε οι ιδέες συμπληρώνουν, άλλοτε υποτάσσονται, άλλοτε αντιτίθενται στην αρμονία της φύσης. Κάθε φορά όμως παράγουν μία νέα σύνθεση, που σαν τη μουσική έρχεται να επαναπροσδιορίσει τις εκάστοτε ισορροπίες. Όπως σε μία ορχήστρα, κάθε όργανο έχει το δικό του ρόλο. Έτσι και στην αρχιτεκτονική, κάθε στοιχείο χρησιμοποιείται για να αφήσει το δικό του αποτύπωμα στο χώρο. Ο χώρος βιώνεται όταν κατοικείται και χρέος μας είναι να σχεδιάζουμε χώρους οι οποίοι θα κατοικούνται όμορφα. Θα φιλοξενούν όλες τις εκφάνσεις της ζωής. Η αρχιτεκτονική είναι παγωμένη μουσική, έλεγε ο Γκέτε. Η μουσική είναι αρχιτεκτονική σε κίνηση, έλεγε ο Πολ Βαλερή. Όπως θα έλεγε και ο μεγάλος δάσκαλος, Le Corbusier, η κατασκευή πρέπει να στέκεται. Η αρχιτεκτονική πρέπει να συγκινεί. Ευχαριστώ.